Λοιπόν, Λίτο, πώς βλέπεις το paddle community να εξελίσσεται στην Κύπρο? Νομίζω είναι πλέον γεγονός ότι βλέπουμε όλο ένα να εξελίσσεται. Θεωρώ ότι είναι το πλέον διαδεδομένο άθλημα τώρα στην Κύπρο. Παντού ξεφυτρώνουν γήπεδα. Έχουμε και ένα πολύ ωραίο venue εδώ πέρα του Paddle Park και θεωρώ ότι θα βλέπουμε με έναν οδική πορεία μέχρι να γεμίσουμε γήπεδα παντού. Τέλεια, αύριο ξέρω ότι παίζεις στο tournament. Κάνεις κάποια προετοιμασία πριν από κάθε tournament? Προετοιμασία που κάνουμε σίγουρα. Μοιράζει. Έλα να συνεχίσουμε την ερώτηση. Ξέρω ότι παίζεις αύριο. Κάνεις κάποια προετοιμασία πριν από κάθε tournament? Προετοιμασία σίγουρα πρέπει να γίνεται. Συγκεκριμένα προσπαθούμε να κανονίσουμε κάποια games όταν κοντεύει ο καιρός, έτσι λίγο πιο εντατικά με τον κάθε συμπαίχτη που έχω να παίξω σε τουρνουά. Εννοείται γυμναστήριο για να αποφύγουμε τραυματισμούς. Ψυχολογία, έτσι δυνατό να κοινωνιστικό. Αυτά κυρίως. Τέλεια, σου ευχόμαστε καλή επιτυχία για αύριο.